Μες στο μυαλό μου τριγυρνάει. Σκοπευτηριακή βολή, μαλάκα σε χτυπάει. Η Γνώρη Μιάση, είμαστε εγώ και άλλα δύο παλικάρια. Βρισκόμαστε στο σκοπευτήριο Κεσαριανής. Εδώ πέρα που έχουν ξεκινήσει όλα. Κάνουμε hip hop και graffiti από πιτσιρικάδες και το συνεχίζουμε εδώ. Ο Μάνος από τους Γνώριμους Άσους. Ασχολούμαι κυρίως με το graffiti, πέρα από τους στίχους, αλλά περισσότερο ασχολούμαι με το σήμα της ομάδας, με τη διαφήμιση, ας πούμε, την ονομασία. Ξεκινήσαν όλα μέσω ήχου. Μας έδωσε ένας ξάδερφος να ακούσουμε hip hop. Είχαμε ψηλακούσει κάτι λίγα και μπήκαμε μέσα στο κλίμα. Στην αρχή ξεκινήσαμε να ακούμε hip hop, ανακαλύψαμε το graffiti. Γουστάραμε και είπαμε να ξεκινήσουμε πρώτα το graffiti. Graffiti για μένα σημαίνει, εντάξει, όπως λένε όλοι, είναι τρόπος ζωής, είναι έκφραση. Μπορείς να βγάλεις τα αισθήματά σου, ας πούμε, πάνω σε ένα τοίχο, πάνω σε ένα τσιμέντο. Για μένα είναι η αγάπη μου που δεν μπορώ να την προσφέρω τόσο καλά, ας πούμε, πάνω στους τοίχους. Το βγάζω περισσότερο στον τοίχο. Βγάζω την διαφήμιση, βγάζω το support της ομάδας. Και κυρίως είναι αυτό που με εκφράζει περισσότερο. Το hip hop για μένα είναι η καθημερινότητα. Από το πώς περπατάς, με ποιους αράζεις, πού αράζεις, τι κάνεις. Είναι γενικά η καθημερινότητα. Το graffiti στη ζωή μου γενικότερα θα το λέγαμε ότι με έχει βάλει μέσα με την καλή την έννοια, γιατί χαλάς τα λεφτά σου συνέχεια και αυτό δεν το κάνει οποιοσδήποτε. Τα λεφτά που βγάζει είτε από τη δουλειά του, είτε από κάποιο χατζηλίκι, είτε από κάπου που βγάζει να τα χαλάει, ας πούμε, σε σπρέι. Σε κάποιον μπορεί να ακούγεται γελίο. Η ονομασία σκοπευτηριακή βολή καταρχάς είναι κομμάτι για το σκοπευτήριο, είναι για τα ράγματα που έχουμε κάνει εδώ, πιο πολύ. Δεν είναι για τη μνήμη, ας το πούμε έτσι, για αυτούς εδώ που έχουν φύγει. Τέλος πάντων, αυτό το κομμάτι έχει βγει μια μέρα που περπατούσαμε στον δρόμο, γυρνάγαμε σπίτια μας με το Μάνο και μου λέει, κάπως πήγε τη συζήτηση στο Lucky Strike τώρα, στα τσιγάρα που καπνίζαμε. Και μου λέει, τυχερή βολή. Τι τυχερή βολή, του λέω, και μου λέει τυχερή βολή, φίλε, σκοπευτηριακή βολή. Σκοπευτηριακή βολή, πυγμή, καπνί, παντού στη ψυχή του ουρανού. Σκοπευτηριακή βολή, πυγμή, απ' την αρχή μέχρι το τέλος είμαστε. Κατά καιρούς γίνονται φεστιβάλ γραφίτι με hip hop. Συγκεκριμένα τώρα την Κυριακή γίνεται ένα που λέγεται Old School Festival, που συνδυάζει το graffiti με το hip hop. Dream of you. Το Old School Graffiti Festival έγινε με αφορμή ένα βιβλίο που θέλουμε να βγει, η ιστορία του ελληνικού γραφίτι. Βρήκαμε όλους τους παλιούς, τους γνωρίσαμε, πήραμε το υλικό τους και μιας και τους βρήκαμε όλους, ήταν ευκαιρία να κάνουμε ένα meeting, να πάμε όλοι μαζί, να τους γνωρίσει ο κόσμος, να γουστάρουμε κι αυτοί. Και έτσι και έγινε. Είναι η δεύτερη φορά που γίνεται, με πολύ μεγάλη επιτυχία. Βλέπω παντού χαμόγελα, όλοι είναι χαρούμενοι, γουστάρουμε φουλ και μακάρι να ξαναγίνει. Ναι, δεν ξέρω πώς να αρχίσω κι άμα πρέπει να στα πω, αλλά δεν θα αλλάξει κάτι τώρα αν στο δώσω αυτό από μικρό. Είμαι rapper. Κάνω rap γιατί γουστάρω και μ' αρέσει. Προσπώ τη γειτονιά μου που είναι εδώ. Και αυτά που λέω είναι πράγματα τη ζωή μου και αυτά που γουστάρω εγώ να πω. Όλες οι πλατείες μεγαλώσαμε σε μέρη που δεν μπορούσες να περάσεις και δεν πέρναγες τότε ούτε εσύ ούτε κι η μπάτσι. Πολλά ναρκωτικά. Λοιπόν, το hip hop. Το hip hop αποτελείται από 4 στοιχεία. MC, graffiti, breakdance, DJ. Στην ουσία το πιο βασικό είναι το rap, δηλαδή το MC, να είσαι ο rapper δηλαδή. Και DJ, που χωρίς DJ, χωρίς μουσική δεν γίνεται το rap. Τώρα το graffiti και το breakdance είναι όχι δευτερεύοντα, είναι και αυτά μέσα στην κουλτούρα, σε 4 στοιχεία του hip hop. Αλλά δεν είναι ακριβώς δευτερεύοντα, είναι αυτά που συνεπάγονται μετά. Στην ουσία το graffiti, που είναι και αυτό που θέλετε να μάθετε δηλαδή για το φεστιβάλ σήμερα, ξεκίνησε από την Αμερική με όλη μαζί την κουλτούρα του hip hop. Αυτοί συνήθως που ασχολούνται με το hip hop, που ακούγανε rap με λίγα λόγια, χορεύανε και breakdance, κάνανε και graffiti. Ήταν ομάδες, συμμορίες εισαγωγικά, έτσι μετρατήκανε αργότερα,
οι πρώτες ομάδες χορευτών, παιδιών της γειτονιάς, η κάθε περιοχή είχαν τη δική τους ομάδα graffiti, τη δική τους ομάδα brace, τη δική τους ομάδα rap και έτσι ξεκίνησε η κουλτούρα. Χωριστικά, beatbox και τσάμπουκα.